Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε βίντεο. Είμαι με 3 φίλους μου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα παίζουμε στη καινούργια season. Να το Battle Pass. Και τώρα να εδώ πέρα έχω και κάποια skin από το καινούριο Battle Pass. Εδώ πέρα, αυτό εδώ. Αυτό εδώ και αυτό εδώ. Και τώρα θα παίξω με αυτούς τους φίλους μου Rank Squad. Ωραία, και πάμε να ξεκινήσει. Λοιπόν παιδιά, αντί για Fortnite, και μπορεί να κάνουμε και ένα βίντεο Minecraft σε λίγες μέρες. Μπορεί το Σάββατο, αλλά ξέρω πρέπει να κάνω κάτι το Σάββατο. Μπορεί άλλη μέρα. Αλλά το βίντεο το Minecraft υπάρχει και το Stablegate που μπορεί να παίξω. Και μπορείτε να γράψετε από κάτω τις πίστες σας στα σχόλια για να τις παίξω και να τις δοκιμάσω. Αυτά. Πάμε να μπούμε στην πίστα. Όλοι like. Δεν τον ακούτε το φίλο μου, αλλά λέει να κάνετε όλοι like. Γιατί φοράω ακουστικά. Πείτε ό,τι θέλετε. Πάμε πέσουμε. Ωραία, το ξαναρχίζω. Ωραία. Θα κολλάω. Δεν θα παίξω πολύ καλά, παιδιά. Σας το έχω πει σε πολλά βίντεο αυτό. Ο φίλος μου πέθανε ήδη. Ναι, άντε γεια. Εγώ πάω να πεθάνω κι εγώ. Λοιπόν, τι ωραία που είναι αυτά. Πού πέθανε ο άλλος? Πού είστε ρε? Εγώ δεν ξέρω πού είμαι. Α, έχω πάει στο Reckless. Τέλειο, μπράβο μου. Έρχομαι. Σας έρχομαι. Πού είστε εσείς, για πείτε λίγο. Εγώ έρχομαι, λέω, περιμένετε. Εγώ θυσιάζομαι για τα παιδιά και πήγαινε εσύ και κάνε τους. Πανώ, εντάξει. Θυσιάζομαι για τα παιδιά και πήγαινε κάνε τους. Λοιπόν παιδιά, οι δύο φίλοι μου χάσανε, δυστυχώς, αλλά τώρα εμείς πάμε να τους αναστήσουμε. Πού είναι οι κάρτες ρε? Γιατί να μου πας, εγώ πάω. Εγώ πηγαίνω. Δεν με νοιάζει, θυσιάζομαι. Αφού είναι 2 και με 1, αξίζει. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Πέτρο, να πάω. Πού είναι, είπαμε? Α, προς εκεί. Πού ήταν αυτό? Μπρο, δεν μπορώ, παίζω από το... Δεν πειράζει. Τώρα θα δούμε, παιδιά, λέω το φίλο μου να παίζει. Ναι, μπορείς να πας κάρτες. Οπα. Δεν τους έχεις νομίζω, αλλά... Αυτό δεν το είδα και πολύ για πάμε να φύγει. Πάρτα μάξι. Το χειρότερο. Δεν πειράζει. Χάσαμε, παιδιά, όπως είδατε. Ανεβήκαμε, κατεβήκαμε, τι κάναμε? Για να δούμε. Ναι, ωραία, δεν μας δείχνει τι ανεβήκαμε. Τέλος πάντων. Τι πάμε, Ready ή Battle Royale ή κάτι άλλο?
Παιδιά, κάντε όλοι ένα like, ένα subscribe και πάμε να δούμε τώρα τι θα παίξουμε. Παιδιά, περιμένουμε λίγο τώρα να αποφασίσουμε τι θα παίξουμε τελικά. Ποιοι έχουν μπει? Περιμένετε λίγο, παιδιά, να τους βγάλουμε και ξαναεπανερχόμαστε. Παιδιά, συγγνώμη γι' αυτό, αλλά καταλήξαμε μόνοι μας τώρα, επειδή οι άλλοι μαλώσαν λίγο και τους άφησα γιατί έχετε προτεραιότητα εσείς οι subscribers μου και οι άλλοι φυσικά, για να το δείτε το βίντεο ωραία και να μην παίξουμε τους άλλους και μαλώνουν. Αυτό. Θα παίξω τώρα μόνος μου αυτή την πίστα που βλέπετε. Crazy on shot. Να σας υπενθυμίσω, όσοι κάνετε ένα like και ένα subscribe για να με υποστηρίξετε, σας παρακαλώ, και πάμε να ξεκινήσει και αυτή η πίστα. Και θα παίξω αυτή την πίστα. Τώρα παίζει να μην είμαι καλός, επειδή δεν είμαι καλός. Επειδή πέρα από controller, όπως είπα. Sorry παιδιά, μπορεί να μην σας αρέσει, αλλά πέρα από controller τώρα. Τι να κάνουμε, συγγνώμη. Δεν με πες να βγω. Το βλέπετε κιόλας ότι είμαι καλός. 2 φορές έπαιξα για 2 ώρες και πήγα silver 1. Λοιπόν, παιδιά, sorry, αλλά πρέπει να βγω από την πίστα. Επειδή αυτό ναι, δεν μπορώ. Και πάμε να βγούμε να δούμε την πίστα, θα μπούμε. Λογικά λέω, παιδιά, να μπούμε σε καμία τι πίστα να πούμε. Λέω να μπούμε σε κανένα Red vs Blue. Ή περιμένετε λίγο να δοκιμάσω να πάω με τους. Λοιπόν, παιδιά, οι φίλοι μου κλείσαν όλοι επειδή πήγαν ποδόσφαιρο. Εγώ πιο μετά θα έχω ποδόσφαιρο, οπότε λέω να παίξω λίγο ακόμη Fortnite. Για να το δείτε και σε ένα βιντεάκι φυσικά. Γιατί τόσα πολλά κάνω για να μπορέσετε να δείτε βιντεάκια, δεν μου αξίζει ένα like και subscribe. Πάτα το τώρα, σπάστο. Και πάμε να παίξουμε Bed Wars. Να δούμε πώς είναι. Αυτό. Πάμε, μπαίνουμε. Λοιπόν, μας έβαλε Bed Wars. Παιδιά. Να τα μας τα Bed Wars. Αυτό το skin γιατί είναι τόσο ψηλό? Δεν μπορεί να εξηγηθεί κάτι τέτοιο. Για πείτε ρε παιδιά, γιατί είναι τόσο ψηλό αυτό το skin? Α, δεν είναι. Ψεύτη, γιατί είσαι τόσο ψηλό, ψεύτικο. 1, 2, 3 και μέσα στην ομάδα μας. Λοιπόν, αυτή τη φορά η ομάδα μου θα είναι η μπλε, επειδή το φάσα. Να τώρα που φάσα την μπλε ομάδα, περιμένουμε λίγη ώρα για να μας βάλει στην μπλε ομάδα. Μπαμ, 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 μπαμ. Τι κάνετε ρε παιδιά, γιατί πέρα να με ρίξετε από κάτω? Τι σας έκανα καημένε? Είμαι και εγώ καημένο, γιατί σας έκανα και με ρίξετε από κάτω? Ω πάρε μπρο.
Όπα ρε μπρο, τι κάνετε ρε. Ηρεμήστε λίγο. Ηρέμησε λίγο. Θα με νευριάσω. Μπράβο, καλό παιδί. Λοιπόν, μη με πετάτε από πάνω. Μου έχει σπάσει το νευρό. Και πάμε να μπούμε στις ομάδες μας. Να προστατεύσουμε το κρεβάτι μας πάνω απ' όλα. Προστασία του κρεβατιού. Όπα ρε μπρο. Λοιπόν, εδώ πέρα. Ποιοι είναι κανείς απέναντι. Πάμε. Δεν θα έχει μαζέψει αρκετά πράγματα εδώ πέρα. Για να πάρω. Ωραία. Ωραία, μια χαρά είναι. Πάμε τώρα, έχουμε σε πραγματάκια. Πάμε να σπάσουμε την αλληνών τα κρεβάτια. Όχι, έπεσα. Όχι ρε παιδιά, τι πάθαμε ρε φίλε. Πώς έπεσα έτσι. Τι να ακούει. Πάμε στην πράσινη ομάδα να επιτεθούμε από το πουθενά και να μην το καταλάβουν. Έλα που μου πήρε το πράγμα. Λοιπόν, εσύ εδώ είναι δικό μας. Το ρίξαμε dead. 1, 2. Άντε, γεια. Δεν μπλέκεται μαζί μας, ίσως και ναι, αλλά εντάξει. Όλο ότι όχι, δεν μπλέκεται μαζί μας. Άσε με ήσυχο, δεν μπλέκεται μαζί. Δεν καταλαβαίνουνε. Βλέπετε, δεν καταλαβαίνουν να μας αφήσουν ήσυχους. Δεν καταλαβαίνουν καθόλου να μας αφήσουν ήσυχους. Δεν θέλουν, δεν τολμάνε. Νομπάκια. Τους έχω. Τι πήγατε, κάνετε το μέρος δικό σας. Δικό μας είναι το μέρος, ξυπνήστε. Ναι, μπράβο. Ωραίος ο Φέδων, μπράβο ρε Φέδων. Ωραίος ο Φέδων, μπράβο ρε Φέδων. Μπράβο Φέδων. Ωραίος ο Φέδων. Πάμε να σπάσουμε το κρεβάτι του Φέδων. Για να μην ξανακοιμηθεί ποτέ ο κρεβάτης Φέδων στο Φέδων. Χαχα. Δεν έχουν καταλάβει χαζί ότι είμαι εδώ. Είστε εδώ τώρα θα πας, ναι. Και πάμε. Το μαύρο, το κόλλος. Λοιπόν, πάμε εδώ να σπάσουμε και να του σπάσουμε το κρεβάτι. Όχι, άσε με ησύχιο. Το κρεβάτι σας απλώς έσπαγε. Τίποτα κακό δεν έκανε. Πάμε παιδιά. Ξεκινάμε να πάμε. Οπα. Το καλό του πρέπει. Πρέπει να βάλουμε και το κάτι. 1, 2, 1,
Δεν έχω ξύλο. Να μαζέψω λίγο. Έλα και αυτή η μεριά δικιά μας. Let's go. Πάμε λίγο όλα δικά μας άνε σε αυτή τη ζωή. Όλα δικά μας. Σου φάω τη ζωή. Θα σου φάω τη ζωή. Όχι. Έλα δώσω γρήγορα. Ό,τι δίνεις δώσω το λίγο γρήγορα. Έλα. Ναι, χρυσό. Ναι, ρε bro. What the fuck. Τέλειο, το καλύτερο πράγμα. Άξιζε νομίζω. Έχω μια σκέψη και νομίζω ότι άξιζε. Πάμε. Ναι, πάμε εδώ πέρα στην κίτρινη ομάδα. Ωραία, πάμε να πάρουμε τα μας. Ωραία παιδιά, πέθανα. Δεν πειράζει. Έλα ρε μπρο, και νομίζω ότι είναι το μποτάκι. Ας μην ξαναπιθάνω. Πώς τα καλούς. Το καλά. Ρε καλαμάρι, γιατί με έριξες. Άντε μωρέ καλαμάρι, με έριξες κάτω. Άντε μωρέ καλαμάρο. Άντε μωρέ καλαμάρι. Με έριξες από κάτω. Δεν άξιζε αυτό. Άντε ρε καλαμάρι. Καλαμάρι με έριξε κάτω. Παιδιά, όποιος ακούσει καλαμάρι, να ξέρει ότι πρέπει να το βάλει φυλάκι. Να το καλαμάρι. Μπρο, από παντού μου βαράνε. Πρέπει 500 άτομα, αλλά it's okay bro. It's okay bro, όχι και από παντού. 500 άτομα υπάρχουν μόνο. Δες. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων παιδιά, λέω κάπου εδώ να κλείσω το βίντεο. Δεν κουράστηκα κι εγώ, έχω να πάω και μπάλα, οπότε άντε για τώρα να πεθάνω άλλη μια φορά και φεύγω. Ναι ομάδα, εγώ το έκανα. Μας έφερα την ανάπτυξη. Μας γνώρισα σε κι άλλο ακόμη κόσμο. Όπα ρε, δες τι μου, δες τι μου έδωσε. Όπα ρε, έπεσα, πέθαγα. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο. Πάμε να βγούμε, να σας χαιρετήσω κιόλας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Μπορείτε να το
σας παρακαλώ να κάνετε και ένα like και ένα subscribe, γιατί εγώ τόσο κόπο κάνω για να σας κάνω βιντεάκια. Και αυτό, άντε, γεια.